Λοιπόν, ο δικός μου κάθεται για να κάνει μπάνιο. Ο άλλος, ο δικός μου, πήγε να ξαπλώσει, αλλά τώρα σηκώθηκε. Και τώρα ο δικός μου πάει να κάνει μπάνιο στη θάλασσα. Να κάνει. Και κάνει μπάνιο στη θάλασσα. Και τώρα πάλι με τα γυαλάκια κάνει και θέλει και αυτός να κάνει μπάνιο. Αλλά πρωτού βγαίνει να κάνει μπάνιο ο γυαλάκια. Έχει το άλλο σε γυαλάκια. Μέλο του βλέπει ο δικός μου. Και τώρα έρχεται και ο άλλος γυαλάκιας. Έρχεται και τον πετάει. Τον πέταξε. Και τον πέταξε τώρα προς τα ψηλά. Τον πέταξε τον άλλο γυαλάκια. Και να πετάγεται στα ψηλά. Στα ράνια θα πετάξει. Να περάσει από τη γη. Λοιπόν, πετάει στα ουράνια. Καζολόπεδο. Αυτός ο γυαλάκης πετάγεται στα ουράνια. Και μόλις. Και τώρα ο γυαλάκης φεύγει από τη γη και πάει προς το φεγγάρι που πηγαίνει ο άλλος ο γυαλάκης. Και μόλις πήγε στο φεγγάρι ο γυαλάκης.